Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για να φτιάξουμε αυτήν εδώ την υπέροχη σπιτική παραδοσιακή τυρόπιτα με φύλλο αέρος. Ένα πολύ τραγανό φύλλο, το οποίο είναι ανοιγμένο στο χέρι χωρίς πλάστη. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν την Παρασκευή μας με 500 γραμμάρια νερό. ...50 με 60 γραμμάρια ελαιόλαδο, ένα κοφτό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 2 κουταλιές της σούπας ξύδι και 500 γραμμάρια αλεύρι. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιονδήποτε τύπο αλεύρου θέλετε. Αλεύρι για όλες τις χρήσεις, αλεύρι για τσουρέκι, όποιο αλεύρι θέλετε εσείς. Απλά φροντίστε να είναι καλής ποιότητος, γιατί αυτά είναι τα μοναδικά υλικά για το φύλλο. Δεν υπάρχει κάτι άλλο για να γύρει πιο πλούσια η ζύμη. Ρίξαμε λοιπόν τώρα το μισό αλεύρι, ανακατεύουμε να ενσωματωθεί και έπειτα θα προσθέσουμε και το υπόλοιπο. Να έχετε κατά νου ότι κάθε αλεύρι έχει τον δικό του δείκτη απορρόφησης υγρασίας. Κάποια είναι περισσότερο, κάποια είναι λιγότερο υδρόφυλλα. Άρα λοιπόν μπορεί να μην χρειαστεί ακριβώς 1 κιλό, να χρειαστούν για παράδειγμα 950 γραμμάρια ή να χρειαστούν 1040 γραμμάρια. Εξαρτάται από τον τύπο του άλευρου που θα χρησιμοποιήσετε. Σκοπός είναι να δημιουργήσουμε μια ζύμη λία, εύπλαστη, σαφώς ομογενή, που δεν κολλάει στα χέρια. Για να μην σας καθυστερώ, θα συνεχίσω εδώ το ζύμωμα για περίπου 10 λεπτάκια, δηλαδή μέχρι να απορροφηθεί το αλεύρι, και θα συνεχίσω να ζυμώνω για περίπου 7 με 10 λεπτά. Να γνωρίζετε ότι όσο περισσότερο ζυμώσετε σε αυτό το στάδιο, τόσο πιο εύκολα θα ανοίγει το φύλλο σας. Και μετά από περίπου 15 λεπτά ζυμώματος, η ζύμη μας έχει αυτή εδώ τη μορφή. Είναι λία, είναι πάρα πολύ εύπλαστη και ελαστική και σίγουρα ομογενής. Παρεμπιπτόντως να σας πω ότι εμείς χρησιμοποίησαμε αλεύρι για τσουρέκι, αλεύρι για μπριός, δυνατό αλεύρι, πλούσιο σε γλουτένη, το οποίο θα μας δώσει και την απαραίτητη ελαστικότητα. Αλλά δεν χρειάζεται να ανεβάσετε τόσο πολύ το κόστος της συνταγής. Μπορείτε να έχετε ένα εξαιρετικό αποτέλεσμα χρησιμοποιώντας αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Αυτό λοιπόν που θα κάνουμε τώρα είναι πάνω σε μια καθαρή επιφάνεια θα χωρίσουμε τη ζύμη σε 8 κομμάτια. Λοιπόν, χωρίζω εδώ περίπου στη μέση και το κάθε μισό σε 4 κομμάτια. Το ίδιο θα κάνω και εδώ. Και βέβαια, άμα δούμε ότι κάποιο είναι λίγο πιο μικρό, θα κόψουμε λίγη ζύμη από ένα πιο μεγάλο και θα το ενισχύσουμε. Θα κάνουμε τη ζύμη μας μπαλάκι. Δεν χρειάζεται να είστε φούρναρης τεχνίτης, απλά πράγματα. Δείτε πως το κάνω, μπορείτε να το κάνετε και έτσι στο χέρι. Αυτό εδώ. Να σας δείξω, το πιάνουμε, βλέπετε εδώ,
γυρίζουμε προς τα κάτω. Αυτό, το βλέπετε. Γυρίζουμε προς τα κάτω και κλείνουμε. Δεν χρειάζεται μόνο με αυτόν τον τρόπο. Υπάρχουν πολλοί τρόποι για να κάνουμε κάτι και ένας από αυτούς είναι ο ιδανικός για εμάς σε όποιο στάδιο και αν βρισκόμαστε, είτε είμαστε αρχάριοι στην κουζίνα είτε είμαστε σε προχωρημένο στάδιο. Λοιπόν, τα μπαλάκια μας είναι έτοιμα. Θα πάρουμε λοιπόν ένα ταψί, θα βάλουμε εδώ λίγο ελαιόλαδο, βάζω το μπαλάκι μου, το βουτάω πολύ καλά στο ελαιόλαδο, συνεχίζω με ένα δεύτερο, και ούτω καθεξής. Σε κάποιο άλλο βίντεο σας είχα δείξει την ίδια διαδικασία με πολύ περισσότερο λάδι. Ναι, είναι δόκιμος τρόπος και αυτός. Μπορείτε όμως και με πολύ λιγότερο λάδι σε αυτό το στάδιο. Ούτως ή άλλως το λάδι που συνολικά θα χρειαστούμε είναι δεδομένο. Θα χρειαστούμε γύρω στα 350 γραμμάρια λάδι, το οποίο μπορεί να είναι ελαιόλαδο, ηλιέλαιο ή συνδυασμός των δύο, ή κάποιοι άλλοι χρησιμοποιούν μαργαρίνη και ελαιόλαδο ή βούτυρο και ελαιόλαδο, κάτι που εμένα προσωπικά δεν μου αρέσει καθόλου στις πίτες. Θα πατήσω λίγο τα μπαλάκια να γίνουν έτσι λίγο πεπλατισμένα. Στο σημείο αυτό θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, πατώντας hype, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και βέβαια με τα σχόλια που μας γράφετε, με τις ερωτήσεις, εντυπώσεις και απορίες σας, όπου ακόμα και ένα απλό emoji, μια φατσούλα, βοηθά πάρα πολύ στην προώθηση του περιεχομένου του καναλιού από τον αλγόριθμο του YouTube. Λοιπόν, εδώ είμαστε έτοιμοι. Θα σκεπάσουμε με διάφανη μεμβράνη, πιέζοντας πάνω στα μπαλάκια. Θα χρειαστούμε και ένα δεύτερο φύλλο. Εδώ δεν θέλουμε να μας πάρουν αέρα και θα αφήσουμε στην άκρη τη ζύμη να ξεκουραστεί για περίπου μισή με μία ώρα ανάλογα. Κάντε κάποιες άλλες δουλειές και το ξαναπιάνετε στη συνέχεια. Εμείς στο μεταξύ θα ετοιμάσουμε την γέμιση για την πίτα μας. Για τη γέμιση θα χρειαστούμε μισό κιλό φέτα. Εγώ επιλέγω μια σκληρή φέτα από τον Παρνασσό, την οποία θα τρίψουμε στον χοντρό τρίφτη. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε όποιο άλλο είδος φέτας θέλετε. Και φυσικά μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιαδήποτε άλλη γέμιση θέλετε και να φτιάξετε σπανακούπιτα, σπανακοτηρόπιτα, μπουγάτσα Θεσσαλονίκης με φύλλο αέρος, γιατί περί αυτού πρόκειται, ζαμπονοτηρόπιτα, μανιταρόπιτα, ό,τι μπορείτε να σκεφτείτε. Μπορείτε επίσης να φτιάξετε γλυκές πίτες όπως γλυκά κολοκυθόπιτα ή να χρησιμοποιήσετε για γέμιση ένα μείγμα από μαρμελάδα, κυρίως μαρμελάδα ροδάκινο, ψιλοκομμένα αποξηραμένα φρούτα και ξηρούς καρπούς. Θα τρίψουμε λοιπόν τη φέτα μας. Μπορείτε επίσης να εμπλουτίσετε το μείγμα με ανθότυρο, γλυκιά ανάλατη μυζήθρα, αν δεν θέλετε την γεύση της φέτας πάρα πολύ έντονη μέσα στην πίτα. Προσωπικά μου αρέσει. Λοιπόν, εδώ είναι το τυράκι μας. Θα προσθέσουμε μέσα στο μείγμα ένα κεσεδάκι γιαούρτι,
Εγώ χρησιμοποιώ πάντα το γιαούρτι στην πύληνη συσκευασία. Κάποιοι μέσα στην γέμιση της πίτας βάζουν και αυγά. Προσωπικά δεν μου αρέσει, δεν βάζω. Αυτόνο πιπεράκι εμείς βάλαμε 40 κράκ, εσείς θα βάλετε όσο θέλετε και όσο κάνει να φάτε. Μπορείτε να αρωματίσετε τη γέμιση με ψιλοκομμένο άνηθο, με ψιλοκομμένο δυόσμο αν θέλετε, με μάραθο ή όποιο άλλο βότανο εσείς θέλετε. Εμείς θα προσθέσουμε λίγο μαραθόσπορο που μας αρέσει πάρα πολύ, μία κοφτή κουταλιά της σούπας ή 3 κοφτά κουταλάκια του γλυκού όπως έβαλα εγώ. Και θα προσθέσω και μισό κουταλάκι του γλυκού από ξηραμένο δυόσμο. Έχω φρέσκο δυόσμο πάνω στο roof garden, αλλά αυτή τη στιγμή με αυτές τις θερμοκρασίες δεν θα ανέβω να κόψω, οπότε θα βάλω αποξηραμένο. Λίγο ελαιόλαδο και θα κάνουμε ένα καλό ανακάτεμα. Και η γέμιση για την πίτα μας είναι έτοιμη. Έχω χαμηλώσει τη γωνία λήψης γιατί πιστεύω ότι έτσι θα βλέπετε καλύτερα. Θα σας δείξω το πρώτο φύλλο και το δεύτερο θα επιστρέψω σε λήψη από πάνω. Οπότε εσείς θα αποφασίσετε ποιο είναι πιο καλό ως εικόνα. Λοιπόν, στην καθαρή μας επιφάνεια θα βάλουμε λίγο λάδι. Παίρνουμε το πρώτο ζυμαράκι και με τα χέρια ή με ένα μικρό πλάστη λίγο θα το ανοίξουμε. Αυτό εδώ. Και ελαιόλαδο πιάνουμε με τα χέρια μας, τραβάμε, αφήνουμε. Τραβάμε, αφήνουμε. Τραβάμε, αφήνουμε. Τραβάμε, αφήνουμε. Προς όλες τις κατευθύνσεις. Θα συνεχίσουμε κατά αυτόν τον τρόπο μέχρι να έχουμε ένα πολύ λεπτό φύλλο σχεδόν διάφανο. Μην σας ενδιαφέρει το ακριβές σχήμα. Ακόμα και αν δεν βγει ορθογώνιο παραλληλόγραμμο, δεν θα παίξει κανέναν απολύτως ρόλο. Σε κάποια σημεία θα σας σκιστεί και αυτό είναι απόλυτα φυσιολογικό. Το γύρισα από την ανάποδη, από την άλλη πλευρά τέλος πάντων, δεν υπάρχει καλή και ανάποδη. Συνεχίζω κατά τον ίδιο τρόπο. Αυτό ονομάζεται φύλλο λαδιού ή φύλλο αέρος. Είναι το φύλλο με το οποίο στη Θεσσαλονίκη κάνουν τις μπουγάτσες. Το βλέπετε, το φύλλο γίνεται διάφανο και φτάνουμε σε ένα σημείο πέραν του οποίου το φύλλο σκίζεται.
Τα άκρα μπορεί να είναι λίγο πιο χοντρά ή θα τα λεπτύνετε με το χέρι ή θα τα κόψετε και με όλα αυτά τα υπολείμματα του ζυμαριού θα βγάλετε ένα ακόμα φύλλο. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Το φύλλο το πρώτο είναι έτοιμο. Λίγο λάδι. Θα διπλώσω εδώ λίγο προς τα μέσα. Θα πάρω το 1/8 της γέμισης και θα το απλώσω. Δεν θέλουμε και ιδιαίτερα μεγάλο βάρος, γιατί το φύλλο είναι πάρα πολύ λεπτό και θα μας σκιστεί. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, τώρα θα σηκώσω τα φύλλα που διπλώνω. Δεν θα κολλήσουν μεταξύ τους, επειδή ακριβώς έχουν το λάδι. Λοιπόν, θα γυρίσω εδώ, βλέπετε. Αυτό εδώ. Και τώρα πάρα πολύ εύκολα, ρολάροντας, θα κλείσουμε τις άκρες και είμαστε έτοιμοι. Μπορούμε να το βάλουμε όπως είναι μέσα σε ένα ταψί πάνω σε λαδόκολλα, τουλάχιστον εγώ χρησιμοποιώ λαδόκολλα, ή να το κάνουμε σαλίγκαρο, όπως θέλετε. Και για να βεβαιωθώ ότι όλα κύλησαν καλά και είδατε τι έκανα, άλλαξα τη γωνία λήψης. Λοιπόν, λίγο ελαιόλαδο. Θα ανοίξω λίγο το φύλλο με ένα μικρό πλάστη ή ακόμα και με τα χέρια. Ελαιόλαδο και πιάνουμε, τραβάμε και ανοίγουμε προς όλες τις κατευθύνσεις. Θέλει υπομονή. Καλό είναι την πρώτη φορά να πειραματιστείτε με μια μικρότερη ποσότητα ζυμαριού, ή πολύ απλά, αν δείτε ότι δεν τα καταφέρνετε, θα ανοίξετε κανονικά το φύλλο με τον πλάστη, χρησιμοποιώντας αλεύρι αντί για λάδι, για να μην σας κολλάει το φύλλο πάνω στον πλάστη. Λοιπόν, βλέπετε τι κάνω εδώ. Τραβάω προς όλες τις κατευθύνσεις, αλλά δεν πιάνω απλά τα άκρα, δεν ξέρω αν το βλέπετε, πιάνω και πιο μέσα. Θέλω να τεντωθεί, βλέπετε, και το κέντρο. Αυτό εδώ. Το ίδιο και εδώ, πιάνω από μέσα, τραβάω, βλέπετε, το κέντρο. Ξέχασα επίσης να σας πω ότι στη γέμιση καλό είναι να προσθέσετε και 1-2 κουταλιές της σούπας κάποιο σκληρό αλμυρό τυρί τριμμένο. Εγώ πρόσθεσα κεφαλοτήρι, δυστυχώς δεν το έδειξα στην κάμερα. Κοιτάξτε πόσο διάφανο γίνεται το φύλλο. Θυμάμαι από μικρός τη μητέρα μου να παλεύει με τις ώρες να ανοίξει φύλλο με τον πλάστη για να μας φτιάξει πίτες.
αυτή εδώ η τεχνική θεωρώ ότι είναι πολύ πιο απλή και εύκολη, ιδίως αυτή την περίοδο. Το γύρισμα γίνεται καλοκαίρι, γίνεται αρχές Ιουλίου του 2026, έχει αρκετή ζέστη, οπότε το να υδρώνεις πάνω από ένα φύλλο, πάνω από ένα μπλάστη, ίσως δεν είναι και το καλύτερο. Δοκιμάστε αυτή την τεχνική, πιστεύω ότι θα σας αρέσει και σύν το χρόνο θα εξοικειωθείτε και θα ανοίγετε σούπερ λεπτά φύλλα. Λοιπόν, εδώ θεωρώ ότι είμαστε καλά. Εδώ λίγο θα κλείσω, ακριβώς όπως έκανα και πριν. Λίγο ελαιόλαδο. Θα απλώσω το 1/8 της γέμισης και θα διπλώσω ρολάροντας και είμαστε έτοιμοι. Τοποθετούμε μέσα σε ταψί πάνω σε χαρτί ψησίματος και θα συνεχίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο με τα υπόλοιπα φύλλα μας και θα σας δείξω το τελικό αποτέλεσμα. Βρισκόμαστε στο τελευταίο φύλλο και σκέφτηκα να το δείξω για όποιον θέλει να ξαναδεί την τεχνική. Όποιος δεν θέλει, το έχει καταλάβει, απλά θα κάνει fast forward και θα πάει λίγο παρακάτω το βίντεο. Ξαναλέω, πιάνω από μέσα, δεν τραβάω τα άκρα. Και βλέπετε ότι αμέσως από κάτω μπαίνει και εγκλωβίζεται αέρας. Γι' αυτό άλλωστε το φύλλο αυτό, αυτή η Παρασκευή, είναι γνωστή και ως φύλλο αέρος. Κοιτάξτε τι ωραία που ανοίγει. Θα σκιστεί και σε κάποια σημεία, απόλυτα λογικό. Το βλέπετε, το φύλλο είναι διάφανο. Ξαναλέω, τολμήστε το, δοκιμάστε το. Αν δεν σας βγει με την πρώτη, δεν υπάρχει κανένας λόγος ανησυχίας ή στεναχώριας. Θα το ανοίξετε με τον πλάστη, χρησιμοποιώντας αλεύρι αντί για ελαιόλαδο, με τον παραδοσιακό τρόπο που ανοίγουμε τα φύλλα μας. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Λίγο ελαιόλαδο, θα διπλώσω από την από εδώ πλευρά που μου έχει σκιστεί. Να το, αυτό εδώ, το τελευταίο 1/8 της γέμισης. Ακούτε και την ιό να ψήνεται. Λοιπόν, τώρα είμαι ανάποδα,
θα προσπαθήσω. Εδώ θα γυρίσω. Γυρίζω εδώ μέσα. Και από εδώ. Και θα ρολάρω. Και είμαστε έτοιμοι. Η τυρόπιτα μας είναι αυτή εδώ που βλέπετε. Ελάχιστο ελαιόλαδο από πάνω, κυρίως εδώ στα χωρίσματα. Δεν θέλω να μου κολλήσουνε, βλέπετε, εδώ. Εδώ ξεκολλάω και αφήνω το λάδι να περάσει ανάμεσα στα δύο φύλλα για να μην μου κολλήσουνε. Και τώρα για ένα σούπερ τραγανό αποτέλεσμα θα ψήσουμε την πίτα μας σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου. Κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω στην τελευταία σχάρα, όπως άλλωστε ψήνουμε όλες τις πίτες, για 1 ώρα μέχρι τα φύλλα να ροδίσουν και να γίνουν πάρα πολύ τραγανά. Εννοείται ότι αν έχετε ξυλό φουρνό ή γάστρα σε τζάκι και είστε σε κάποιο πολύ ορεινό χωριό που ανάβετε ακόμα τζάκι αυτή την εποχή, θα ψήσετε εκεί. Θα τα πούμε λοιπόν όταν η πίτα μας είναι έτοιμη. Και μετά από 1 ώρα ψήσιμο η πίτα μας είναι έτοιμη. Μόλις τη βγάλαμε από το φούρνο, ακούστε πόσο τραγανή είναι. Θα την κόψουμε λοιπόν. Μη θα καείς. Μη θα καείς. Φύγε. Και θα προσπαθήσω να βγάλω ένα κομμάτι να σας δείξω, γιατί καίει πάρα πολύ. Νάτι, αυτή εδώ είναι η πίτα μας. Να δείτε και την κάτω πλευρά. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Παραδοσιακή σπιτική τυρόπιτα με φύλλο αέρος, φύλλο ανοιγμένο στο χέρι χωρίς πλάστη. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά.